Ελληνίου Συλλόγου Στήριξης Ατόμων με Παχυσαρκία ημερόεσα να μας βοηθήσει να δούμε τελικά τι είναι παχυσαρκία και πότε πρέπει να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία του να χάσουμε κιλά. Καλή σας ημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα σας. Δεν ξέρω, με ακούτε καλά? Πάρα πολύ καλά σας ακούμε, πάρα πολύ καλά και πολύ ζωντανό σας ακούμε. Σημαίνει ότι το πρωινό σας και εσείς το φάγατε. Όπως καταλαβαίνετε και το έχω φάει και έχω ξυπνήσει από νωρίς, γιατί συνεχίζουν οι λοιμώξεις σε όλη την Ελλάδα, συνεχίζουν οι λοιμώξεις στη Θεσσαλονίκη και τα τηλέφωνα των παθολόγων χτυπάνε. Δεν σταματούνε το τελευταίο διάστημα. Έχει πάρα πολλές ιώσεις, η αλήθεια είναι αυτή, και όλο το προηγούμενο διάστημα. Και όλοι έχουν κάτι. Και δεν ξέρουμε τι έχουμε όμως, κύριε Μουρουγλάκη. Γι' αυτό σας παίρνουμε τηλέφωνο. Αυτό είναι αλήθεια. Και καλά κάνετε και παίρνετε τηλέφωνο και για να δίνουμε απαντήσεις. Και όπως είπατε και εσείς, είναι και αυτό το θέμα της παχυσαρκίας είναι και μια σύγχρονη πανδημία, ακριβώς όπως περιγράφουμε και αυτές τις πανδημίες οι οποίες μας έχουν ταλαιπωρήσει στο προηγούμενο διάστημα και με αναφέρουμε στις ιογενείς. Ναι. Βλέπω εδώ τώρα στα στοιχεία, βέβαια, ότι για τους Έλληνες το ξέραμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό αντιμετωπίζει παχυσαρκία. Και ιδιαίτερα και τα παιδιά σε πολλές περιπτώσεις, που αυτό είναι και το πιο ανησυχητικό. Το ποσοστό βλέπω ότι στον ελληνικό πληθυσμό αγγίζει το 32%. Δεν είναι και μικρό το νούμερο, κύριε Μουρουγλάκη. Βεβαίως δεν είναι και μικρό. Και καταρχάς μιλάμε για 1 στους 3 Έλληνες. 1 στους 3 Έλληνες ζει δηλαδή με παχυσαρκία. Και δυστυχώς το ίδιο ποσοστό περίπου είναι και στα παιδιά. Δηλαδή 1 στα 3 παιδιά επίσης ζει με παχυσαρκία. Και γιατί μας νοιάζει για τα παιδιά, επίσης, ίσως και περισσότερο από ό,τι μας νοιάζει για τους ενήλικες, γιατί η παχυσαρκία είναι μια χρόνια υποτροπιάζουσα και εξελισσόμενη νόσος. Δηλαδή κάθε μέρα, κάθε χρόνος, κάθε μήνας που περνάει, συσσωρεύονται προβλήματα από την παχυσαρκία στην υγεία αυτού του ανθρώπου. Μιλάμε δηλαδή για μια υγειονομική βόμβα που θα σκάσει κάποια στιγμή στο μέλλον. Και γι' αυτό κιόλας πρέπει να ληφθούν μέτρα από όλους, δηλαδή από την κοινωνία, από κρατικούς φορείς και βεβαίως και ενημερωτικές ημερίδες για την ευαισθητοποίηση του κοινού για την παχυσαρκία. Να ξεκινήσουμε λίγο από το βασικό, για κάποιον που μας ακούει. Τι είναι παχυσαρκία, δηλαδή πότε κάποιος θα πρέπει να το σκεφτεί πιο σοβαρά? Γιατί υπάρχουν και ορισμένοι, οι οποίοι με τα 2-3 κιλά αρχίζουν και αγχώνονται από την άλλη. Ναι, έχετε δίκιο. Να ορίσουμε λίγο τι είναι. Βεβαίως. Η παχυσαρκία είναι ένας όρος ο οποίος αναφέρεται στη νόσο της παχυσαρκίας, γιατί η παχυσαρκία είναι νόσος. Μιλάμε για την υπερβολική εναπόθεση λίπους στον οργανισμό μας, την υπερβολική εναπόθεση λίπους, όχι στη φυσιολογική εναπόθεση, γιατί έχουμε βεβαίως λιπόδιστο. Και αυτό μπορούμε κάπως αδρά να το τεκμηριώσουμε υπολογίζοντας το δίκτυο μάζας σώματος. Με έναν οποιοδήποτε, άμα το γκουγκλάρουμε, θα μας βγάλει έναν εύκολο τρόπο υπολογισμού, ο οποίος διαιρούμε τέλος πάντων το βάρος με το τετράγωνο του ύψους σε μέτρα, και εάν αυτό το πηλίκο τέλος πάντων είναι πάνω από 25, από 25 έως 30 λέμε ότι πιο παλιά λέγαμε ότι ζούσαμε ως υπέρβαροι, προ-παχυσαρκίας, σύμφωνα με τους νέους όρους, και πάνω από 30 λέμε ότι έχουμε κανονικά παχυσαρκία. Όπως καταλαβαίνετε, είναι κάτι το οποίο πολλές φορές φαίνεται, γιατί μιλάμε ουσιαστικά για φαινότυπο. Η παχυσαρκία είναι μια νόσος η οποία έχει πάρα πολλά παρακλάδια, πάρα πολλές επιπτώσεις και πάρα πολλά θέματα τα οποία δεν είναι προφανή. Γιατί μέχρι τώρα, ας πούμε, πιστεύαμε ότι η παχυσαρκία είναι μια παραπάνω εναπόθεση λίπους στον οργανισμό. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα, γιατί αυτό το λίπος δεν είναι απλά μια αποθηκευμένη ενέργεια, είναι ένας πολύ δραστήριος ιστός. Παράγει πολλές ουσίες, προφλεγμονώδεις ουσίες, οι οποίες τέλος πάντων πιάνουν όλο το σύστημα του ανθρώπου, πολλαπλά συστήματα, συνδέεται με πάρα πολλές νοσογόνες καταστάσεις και βεβαίως το λέμε νόσο, γιατί όσο περισσότερο δείχνουμε στη ζυγαριά μας, τόσο λιγότερο περιμένουμε ότι θα ζήσουμε. Δηλαδή, έχουμε μικρότερο προσδόκιμο ζωής. Οι κίνδυνοι ποιοι είναι για κάποιον που δεν ξέρει? Δεν είναι δηλαδή μόνο το αισθητικό. Να μην μένουμε τώρα σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, τον παραπάνω. Αυτό θέλω να πω. Να πάμε να δούμε λίγο τους κινδύνους. Το αισθητικό δεν είναι κάτι το οποίο αφορά έναν γιατρό. Δεν μας αφορά, γιατί, εν πάση περιπτώσει, αυτό έχει να κάνει με την αισθητική του καθενός. Κάποιος μπορεί να του αρέσει περισσότερο, κάποιος μπορεί να του αρέσει λιγότερο. Δεν μπαίνουμε καν στη διαδικασία. Όμως, για να σας δώσω ένα πολύ τρανταχτό παράδειγμα, η παχυσαρκία συνδέεται με 13 είδη καρκίνου. Το 40% δηλαδή των πρωτοδιαγνωστέντων καρκίνων πιστεύετε, σε ένα οποιοδήποτε ογκολογικό ιατρείο, πιστεύετε ότι συνδέεται με την παχυσαρκία. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι ένα θέμα
από μόνο του είναι ένα θέμα αρκετό για να προφυλάξουμε τον πληθυσμό μας και να ενημερώσουμε τον πληθυσμό μας για τα προβλήματα που επάγονται από την παχυσαρκία. Και γιατί, όπως σας είπα, έχει να κάνει με τον λιπόντιστο, ο οποίος παράγει πάρα πολλές ουσίες, οι οποίες ρίχνουν τοπικά εκεί πέρα το ανοσοποιητικό μας σύστημα και παρεμβαίνουν σε πολλά βιοχημικά μονοπάτια, τα οποία μπορούν να προκαλέσουν ακόμα και καρκίνο. Ξαναλέω, 13 είδη καρκίνου συνδέονται με την παχυσαρκία, συμπεριλαμβανομένου του καρκίνου του μαστού, καρκίνου του προστάτη, καρκίνων των οθικών, καρκίνου δηλαδή, τέλος πάντων, οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλη συχνότητα και εμφάνιση. Και αυτό είναι μία από τις ανακαλύψεις, οι οποίες έχουμε κάνει πολύ πρόσφατα, και την αιτιολογική συσχέτιση δηλαδή της παχυσαρκίας με τον καρκίνο. Βεβαίως, μην μείνουμε μόνο αυτό. Γνωρίζετε το διαβήτη και τον υποπολασμό του διαβήτη στην παχυσαρκία. Δηλαδή, αυτός που ζει με παχυσαρκία έχει περισσότερη πιθανότητα να αναπτύξει ζαχαροδιαβήτη τύπου 2 και άρα αυξημένο καρδιαγγειακό κίνδυνο, δηλαδή να κάνει κάποιο καρδιαγγειακό σύρμαμα, όπως για παράδειγμα ένα οξύέφραγμα του μυοκαρδίου, ένα αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Και όπως καταλαβαίνετε, η λίστα είναι πολύ μεγάλη. Έχει να κάνει με τα μηχανικά προβλήματα τα οποία προκαλούνται από την παχυσαρκία. Έχουμε αυξημένο ποσοστό καταγμάτων, αυξημένη πιθανότητα δηλαδή καταγμάτων λόγω της μετατόπισης του κέντρου βάρους. Σημαίνει φθορά στις αρθρώσεις. Ξέρετε, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ζουν με παχυσαρκία παραπονιούνται για τα γόνατά τους, για τα ισχύα τους. Υπάρχουν δηλαδή πολλαπλά συστήματα, πολλαπλά προβλήματα τα οποία συνδέονται με την παχυσαρκία. Κύριε Μουρουκλάκη, κάποιος ασθενής ο οποίος θα έρθει σε εσάς και θα διαγνώσετε εσείς ότι έχει παχυσαρκία, το μόνο που θα του προτείνετε είναι να χάσει κάποια κιλά ή υπάρχουν και κάποιες άλλες θεραπευτικές επιλογές? Καταρχάς, το ότι θα πρέπει να εστιάσουμε σε ένα προσωποποιημένο και εξατομικευμένο διαιτολόγιο είναι σίγουρα το πρώτο βήμα. Δεν νοείται σοβαρή προσπάθεια μείωση του βάρους, επιστημονική προσπάθεια μείωση του βάρους, χωρίς να απευθυνθούμε σε κάποιον ειδικό διαιτολόγο. Ναι. Και όταν λέω ειδικό διαιτολόγο, εννοώ έναν διαιτολόγο. Έναν διαιτολόγο ο οποίος ανήκει, ας πούμε, στην Ένωση Διαιτροφολόγων Ελλάδας. Για να του δώσει, να κάνουμε τη σύσταση σώματος και να ξέρουμε τι είναι αυτό το οποίο μειώνουμε, τι είναι αυτό το οποίο χάνουμε, ποιο βάρος είναι αυτό το οποίο χάνουμε. Τι χάνουμε λιπόδιστο, όσο μειώνουμε το βάρος μας, χάνουμε μυϊκή μάζα, τι είναι αυτό που χάνουμε. Όμως, όπως μου δώσατε και την ευκαιρία να σας πω, ότι ευτυχώς πλέον έχουμε μια μεγάλη γκάμα θεραπευτικών επιλογών και κάτι το οποίο θα μιλήσουμε και σε αυτή την ημερίδα. Έχουμε φαρμακευτικές αγωγές, για τις οποίες μάλιστα έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλος δώρος όλο αυτό το διάστημα, ακριβώς επειδή είναι πολύ αποτελεσματικά και ασφαλή φάρμακα, έχουν γίνει ανάπαστα. Όπως γνωρίζετε, ήταν και σε έλλειψη και σε μεγάλο βαθμό και στην Ελλάδα, αλλά και παγκόσμια. Έχουμε βεβαίως και την επιλογή των βαριατρικών χειρουργείων, τα οποία εμείς παθολόγοι, ξέρετε, γενικά θεωρούμε ότι έχουμε μια κόντα με τους χειρουργούς, αλλά ίσα-ίσα θεωρούμε ότι είναι μια πάρα πολύ ασφαλής και πάρα πολύ λογική επιλογή και επιστημονική το βαριατρικό χειρουργείο. Βεβαίως, εξειδικευμένους συναδέλφους οι οποίοι ασχολούνται με αυτό το θέμα. Στην ημερίδα μας, μάλιστα, θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να μας μιλήσει ο κ. Παπής, ο πρόεδρος της Ελληνικής Χειρουργικής Εταιρείας Παχυσαρκίας. Θα μας μιλήσει και ο πρόεδρος της Ένωσης Διαιτολόγων Διαιτροφολόγων Ελλάδος, ο κ. Τσιρώνης. Θα μας μιλήσει η κυρία Κατσίκη, η παθολόγος και καθηγήτρια στο Διεθνές Πανεπιστήμιο για τις φαρμακευτικές επιλογές. Θα έχουμε δηλαδή μια πλήρη ενημέρωση για το ποια είναι πλέον τα όπλα στη φαρέτρα αυτών που ασχολούνται πλέον με την παχυσαρκία. Γιατί ξέρετε, η παχυσαρκία έχει περάσει τόσες δεκαετίες με όλο αυτό το marketing, με όλο αυτό το κακό marketing που είχαμε δει, με όλες αυτές τις κακές διαφημίσεις, τα υποτιθέμενα συμπληρώματα και τις κρέμες που μειώνουν το βάρος και όλα αυτά τα, επιτρέψτε μου, μη επιστημονικά και τα οποία μπορεί στο τέλος να κάνουν και κακό στον άνθρωπο ο οποίος θα έχει εμπιστευτεί μια τέτοιου είδους διαφήμιση. Το μόνο βέβαιο είναι ότι ένας ασθενής με παχυσαρκία έχει περάσει από πάρα πολλά τέτοια στάδια και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος όταν θα έρθει πλέον στο ιατρείο το δικό μου θα είναι ένας κουρασμένος άνθρωπος, ένας ταλαιπωρημένος άνθρωπος. Ναι, έχετε δίκιο. Και αυτός ο άνθρωπος πρέπει πλέον να πάρει μια σοβαρή επιστημονική λύση και να ξέρει τι είναι αυτό το οποίο θα περιμένει. Αυτός ήταν ο λόγος που αποφασίστηκε να δημιουργηθεί αυτός ο Πανελλήνιος Σύλλογος Στήριξης, να πούμε, ατόμων με παχυσαρκία ή με ΡΟΕΣ. Αυτός είναι ο λόγος ότι οι άνθρωποι αυτοί
ακούτε εσείς και ως γιατρός συνήθως να σας λένε ότι έχω κουραστεί, έχω δοκιμάσει τα πάντα, δεν γίνεται τίποτα. Έχω πάει από εξαντλητικές δίαιτες μέχρι να μην τρώω καθόλου, μέχρι να έχω πάει σε άπειρους διατροφολόγους, διαιτολόγους και πάλι βλέπω κανένα αποτέλεσμα. Αυτός είναι ο λόγος που δημιουργήθηκε αυτός ο σύλλογος? Λοιπόν, καταρχάς ο σύλλογος μας, που είναι ο Πανελλήνιος Σύλλογος Στήριξης Ατόμων με Παχυσαρκία, έχει την υπογραφή της Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου, της κυρίας Τυραννίδου, η οποία πραγματικά, όταν την γνωρίσετε, θα καταλάβετε πόσο δραστήριο και πόσο ευφυές άτομο είναι και προσπαθεί να συνδέσει όλες αυτές τις παραμέτρους. Θα ήθελα να σας πω ότι λαμβάναμε πάρα πολλά τέτοια μηνύματα και πάρα πολλές κραυγές αγωνίες από αυτούς τους ασθενείς, οι οποίοι, βέβαια, πρέπει να σας πούμε, εκτός από το πρόβλημά τους, δεν είναι απλά θέμα ιατρικό, όπως είπα και πριν, όμως είναι και ένα θέμα ισότητας. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα το δείξουμε επίσης στην ημερίδα μας. Είναι ένα θέμα ισότητας. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν μειωμένη προσβασιμότητα σε πολλά θέματα, σε πολλά θέματα της καθημερινότητάς τους, στη δουλειά τους. Πρέπει να σας πω ότι τα άτομα τα οποία ζουν με παχυσαρκία, σύμφωνα με νέες μελέτες, είναι πιο απίθανο να προσληφθούν και ας έχουν τα ίδια προσόντα με κάποιον το οποίο δεν ζει με παχυσαρκία. Αυτά τα άτομα αντιμετωπίζουν στιγματισμό ακόμα και σε χώρους υγείας. Έχουμε πάρα πολλές τέτοιες αναφορές και, ας πούμε, καταγγελίες που δεν ασχολούμαστε με κάτι τέτοιο, αλλά προσπαθούμε να βρούμε λύσεις, όπως καταλαβαίνετε. Είναι λοιπόν ένα θέμα ισότητας, το οποίο αφορά και όλες τις δοκιμαζόμενες πληθυσμιακές ομάδες, οικονομικά δοκιμαζόμενες πολλές φορές. Και γι' αυτό και όλος τον λόγο έχουμε καλεσμένο τον πατέρα Αθηναγόρο, ο οποίος θα μας μιλήσει γι' αυτό. Έχουμε όμως καλεσμένο και τον κύριο Πασχαλίδη, τον Παντελή, ο οποίος ασχολείται με τα άτομα και τα παιδιά με αναπτυξιακές διαταραχές, στους οποίους μάλλον ο επιπολασμός είναι ακόμα μεγαλύτερος για την παχυσαρκία. Μιλάμε για 7 στα 10 άτομα τα οποία ζουν με αναπτυξιακές διαταραχές, και για τους ακροατές μας να πούμε ότι αυτό αφορά στα άτομα τα οποία, ας πούμε, ζουν με αυτισμό ή στο φάσμα του αυτισμού, που έχουν στερεοτυπίες, ζουν με περισσότερο ποσοστό με παχυσαρκία. Αυτά λοιπόν τα άτομα δέχονται ακόμη μεγαλύτερο στιγματισμό και είναι λοιπόν και ένα θέμα ισότητας. Ήταν κάτι το οποίο είχαμε την χαρά να μιλήσουμε μάλιστα με την Επίτροπο Ισότητας πρόσφατα, με την πρόεδρό μας την κυρία Τυραννίδου, και για να προσπαθήσουμε να δώσουμε μια λύση και να φωτίσουμε αυτό το θέμα. Γιατί δέχονται στιγματισμό, δέχονται bullying, υπάρχουν προκαταλήψεις, δηλαδή ακούμε πράγματα τα οποία λένε έλα μωρέ, εντάξει, σταμάτα να τρως. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ναι, αν ήταν τόσο εύκολο θα είχε γίνει από τη μία στιγμή στην άλλη τώρα. Κι όμως ξέρετε πόσες φορές έχω ακούσει ακόμα και από συναδέλφους αυτή τη λέξη. Πρέπει να πούμε λοιπόν ότι αυτά τα άτομα τα οποία ζουν με παχυσαρκία απλώς δεν αντιλαμβάνονται με τον ίδιο τρόπο τον κορεσμό με τον οποίο τον αντιλαμβανόμαστε εμείς, τον οποίο έχουμε ένα φυσιολογικό ή φυσιολογικότερο βάρος, ένα υγιεινότερο βάρος. Η διαφορά λοιπόν έχει να κάνει με αυτόν τον άξονα, με αυτά τα υποσυνείδητα μηνύματα, τα υποθαλάμια μηνύματα, τα οποία φτάνουν στον εγκέφαλό μας και προκαλούν αύξηση ή μείωση του κορεσμού. Αυτό λοιπόν είναι ένα γονιδιακό θέμα, είναι μια προδιάθεση γονιδιακή. Αυτοί που είχαν λοιπόν αυτά τα γονίδια, αυτό το σύνολο των γονιδίων, ήταν ο λόγος και τον οποίο μας επέτρεψε εν πολλοίς ως είδος να επιβιώσουμε τους προηγούμενους αιώνες. Γιατί όταν υπήρχε διαθέσιμη τροφή, αυτά τα άτομα λοιπόν μπορούσαν να καταναλώσουν περισσότερη τροφή και να το αποθηκεύσουν ως ενέργεια. Και μετά, τους επόμενους μήνες, όταν δεν υπήρχε αυτή η πληθώρα της τροφής όπως υπάρχει μόνο τις τελευταίες δεκαετίες, μπορούσαν λοιπόν να επιβιώσουν επειδή ακριβώς είχαν αποθηκευμένη αυτή την ενέργεια. Επομένως, πρέπει να τους αγκαλιάσουμε αυτούς τους ανθρώπους και να καταλάβουμε ότι κάποιοι άνθρωποι γεννιούνται με κάποια γενετική προδιάθεση και κάποιοι άλλοι με κάποια άλλη γενετική προδιάθεση. Δεν υπάρχει καλό και κακό. Υπάρχει όμως ενημέρωση και είναι το πρώτο πράγμα το οποίο λέμε σε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί όπως σας είπα έρχονται κουρασμένοι στο ιατρείο, αλλά έρχονται και με ενοχές. Το πρώτο πράγμα που προσπαθούμε να κάνουμε λοιπόν είναι να βγάλουμε τις ενοχές από αυτούς τους ανθρώπους. Να προσπαθήσουμε να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι, συμβαίνει αυτό το πράγμα. Έχεις αυτό το γονίδιο. Είναι σαν εμένα που δεν έχω πάρα πολλά μαλλιά. Τι να κάνω τώρα δηλαδή. Έχω γεννηθεί με αυτό το γονίδιο. Το ξέρω, το γνωρίζω. Προσπαθώ να ακολουθήσω μια αγωγή για αυτό το πράγμα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα ισχύει και για τα άτομα τα οποία ζουν με παχυσαρκία. Καλό είναι να γνωρίζουν το πρόβλημά τους και να γνωρίζουν ότι πλέον έχουμε ασφαλή φάρμακα. Φάρμακα τα οποία τα δίνουμε μάλιστα από 12 ετών και επάνω. Τόσο ασφαλή φάρμακα. Δηλαδή μπορούμε να τα δώσουμε από 12χρονα παιδιά και από τα παιδιά του γυμνασίου δηλαδή και μετά. Ναι. Βεβαίως. Ακριβώς. Γιατί ακριβώς όπως σας είπα και πριν, όσο πιο νωρίτερα πέσουμε το πρόβλημα της παχυσαρκίας, τόσο λιγότερα προβλήματα περιμένουμε ότι θα αναπτύξουν υγεία σε αυτά τα άτομα στο μέλλον.
Εμείς, κύριε Μουρουγλάκη, δώσαμε μια πρόγευση. Μια πρόγευση το τι θα ακολουθήσει για αυτή την ενημερωτική ημερίδα, η οποία, να τονίσουμε ότι θα ξαναγίνει στις 2 του Μάρτη. 9.30 ώρα το πρωί ξεκινάει στο Mediterranean Palace, σε πολύ κεντρικό ξενοδοχείο της Θεσσαλονίκης. Όποιος ενδιαφέρεται να έρθει να παρακολουθήσει από κοντά, θα δει πάρα πολλούς επιστήμονες σε πάρα πολλούς τομείς που θα αναπτύξετε το συγκεκριμένο θέμα και νομίζω ότι θα φύγει πλουσιότερος στο τέλος και ίσως πάρει και απόφαση πολύ σημαντική για τη ζωή του την επόμενη μέρα. Και είμαστε εκεί για να λύσουμε και κάθε απορία τα οποία μπορεί να ακόμη έχει στο παρελθόν ή επί τούτου με αυτά που θα ακουστούν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε και εσείς προσκεκλημένοι να έρθετε και θα χαρούμε πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Πολύ ενδιαφέρουσα η συγκεκριμένη ημερίδα. Χάνουμε κιλά, κερδίζουμε ζωή. Είπαμε ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό του ελληνικού πληθυσμού, το οποίο είναι σχεδόν 1 στους 3, έχει θέμα με την παχυσαρκία και γι' αυτό ακριβώς το λόγο έτσι θέλαμε να το θίξουμε. Υπάρχουν πλέον και θεραπευτικές επιλογές. Το ακούσατε, υπάρχει και ένας σύλλογος ο οποίος είναι στήριξης και ψυχολογική. Πολύ σωστά το είπε ο κύριος Μουρουγλάκης. Είναι ψυχολογική στήριξη, είναι ότι έχουν κουραστεί αυτοί οι άνθρωποι, είναι ότι έχουν βαρεθεί, θεωρούν ότι έχουν κάνει τα πάντα. Η ενημερωτική ημερίδα, η οποία θα γίνει το επόμενο διάστημα εδώ στη Θεσσαλονίκη.